Γεια σας. Έχω έρθει με το γιο μου να πάρει μία από αυτές τις σκούπες ρομπότ, γιατί είναι αχαήρευτος και δεν μπορεί κανονική. Και ήθελε να περιμένει για την Black Friday, τέλος πάντων, για να την πάρει. Γεια σου, Χρυσό μου, τι κάνεις? Και εγώ χαίρομαι που σε βλέπω, ναι. Εγώ δεν συμφωνώ ιδιαίτερα, δεν είναι της τάξεώς μας αυτά τα πράγματα. Ίσως αν τις ακριβήνανε λίγο τις σκούπες να έμπαινα μέσα, αλλά έτσι εγώ να μπω μέσα και να κοιτάξω τέτοιο προϊόν, ούτε μία στο εκατομμύριο. Δεν του έχω δώσει τέτοια ανατροφή εγώ. Το κινητάκια σας. Αυτό το πουλάτε μαζί με αυτό είναι πολύ ωραίο πλαίσιο το φωτιστικό. Μπορώ να το πάρω όλο, να βάζω και τα ρολόγια πάνω και όλα. Αυτό ξεκολλάει από εκεί. Ωραία, θα το πάρω όλο, όπως είναι, θα το πάρω όλο. Εδώ στο Xiaomi Store που έχω έρθει, για ένα κινητό τελευταίας τεχνολογίας ζητάνε κάτω από 500 ευρώ. Έχω πάντως με αυτές τις τιμές παθαίνω σοκ, δεν μπορώ να καταλάβω σε ποιον απευθύνονται πραγματικά. Δεν είναι πρέπον. Το 500 ευρώ. Τι θα πάρω σοκολάτες. Και στο ίντερνετ, τα διαδίκτυα, τα www, πώς τα λένε αυτά, το ίδιο χαΐρ. Μπαίνουν τα εγγόνια μου να πάρουν αυτά τα, πώς τα λένε, που είναι για τα παιχνίδια, gaming monitor, αυτά τα οθονάκια, πώς τα λένε αυτά που τα βάζουμε. Και λέω, παιδιά, αγάπης μου, λατρείες μου, λουκουμάκια μου, μπουκάκια μου, γιολοντζέλες μου, να πάρετε ό,τι εσείς θέλετε, να είναι ακριβά. Δεν σας ζητάω τίποτα. Δεν σας λέω τι να πάρετε, δεν σας λέω τι να μην πάρετε. Σας ζητάω μόνο ό,τι πάρετε να είναι ακριβό. Τέλος. Λοιπόν. Και έρχομαι εδώ και μου λένε, γιαγιά, δεν υπάρχουν ακριβά, είναι όλα σε προσφορές και φοβερά και δες και αυτά. Και λέω, παιδιά, εγώ monitor, ξεμόνιτορ, οτιδήποτε δεν παίρνω σε προσφορά. Είναι απλά τα πράγματα. Δηλαδή δεν θα καταργήσουμε κάθε αξιακό μας πρότυπο για να πάρουμε σε προσφορές. Όχι, εγώ αρνούμαι. Λοιπόν, έλα εδώ, παιδί μου, σε παρακαλώ πολύ. Έλα εδώ. Ορίστε, αυτό δεν είναι monitor εδώ πέρα. Ενώ θα μπορούσατε να βάλετε ένα ωραιότατο 6 εδώ, μετά να μπει ένα 8, μετά να μπει ένα 7. Θέλετε να συμπληρώσετε και εσείς νούμεράκια? Βάλτε ό,τι θέλετε. Βάλτε εδώ ένα 0, εδώ ένα 5, 8, κάτι οτιδήποτε. Δεν μπορώ με αυτή την τιμή σκέτη. Τους πήρα από 3. Τι να πάρω, ένα στον καθένα, δηλαδή στην κατοχή είμαστε. Τους πήρα από 3 να έχουν τα παιδιά να αλλάζουν. Δηλαδή δεν τους κούρασε το ένα monitor, βάζουν το άλλο ή τα έχουν και τα 3 στη σειρά. Έχω καλέσει και ένα φορτηγάκι να τα μαζέψει. Να τα φέρει σπίτι, θα πληρώσω και αυτό. Θα το αγοράσω το φορτηγάκι. Τον οδηγό θα τον αφήσω. Αχ, τι καλά. Για να δω. Αυτό είναι με αυτά τα AI, βρίσκει το σπίτι μου. Αν πω, ας πούμε, Κολονός. Το βρίσκει? Να, το βρίσκει, Κολονός. Να, το βρήκε. Φοβερό, καταπληκτικό. Τι σου είναι η τεχνολογία. Ήθελα να πάρω και ένα τάμπλετ στο σύζυγό μου. Για να μπω στο Facebook να γράφει αυτά. Καλό μήνα, 5 θαυμαστικά, 1. Καλημέρα, 6 θαυμαστικά, 2-1. 2 άσους, όχι 2-1. Συνεσκόρ, πανεπιστημιακός, πανσεραϊκός, 2-1. Τέλος πάντων, Δημήτρη, στα παρολογώ, πηγαίνω στο ταμείο, μου λέει μια θρασιτάτη υπάλληλος, με χαμογελάκι κιόλας, εξαιρετική οδο στοιχεία να τα λέμε αυτά, και μου λέει, δεν χρειάζεται τόσα χρήματα, λέει, είναι μισή τιμή. Κοιτάω πίσω μου, δεν υπάρχει κανένας, μόνο εγώ ήμουν. Της λέω, με συγχωρείτε, σε ποιον απευθύνεστε? Μου λέει, σε εσάς. Λέω, σε μένα, να φυλάξω τα λεφτά μου, να πάρω μισή τιμή. Είστε ψυχοπαθείς, της λέω. Μου λέει, σας παρακαλώ, κύριε, δεν σας επιτρέπω. Δεν σας επιτρέπω εγώ, της λέω καταρχάς. Και μου λέει, συγγνώμη, δεν ήθελα και τέτοια. Λέω, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θα μου το χρεώσετε full τιμή. Μα λέει, τα έχουμε μισή τιμή. Τώρα λέω, κοιτάξτε, δεν θέλω να μιλήσω ανοιχτά, αλλά στο παρελθόν, όταν ήμουν στο σχολείο, έκανα πυγμαχία. Δεν θέλετε να φάτε δεξιδίρεκτα από μένα. Δηλαδή, είμαι ευγενεστάτη, είμαι κάποια ηλικία, αλλά το δεξί μου ακόμα μετράει. Λοιπόν, κανονίστε. Δεν έχω καμία διάθεση να πάρω το τάμπλετ μου και να
σε σερβίρο φούσκο που θα το θυμάστε μέχρι τα Χριστούγεννα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, τέλος. Ως εδώ. Εγώ υπό αυτές τις συνθήκες τις τιμολογικές δεν μπορώ να λειτουργήσω. Εγώ δίνω παραπάνω. Δίνω και 50 και 100 ευρώ και όσα χρειάζονται τα παιδιά. Και όσα χρειάζονται τα παιδιά. Δεν μπορώ να κάνω αυτό το πράγμα. Δηλαδή οι αρχές μου είναι κάποιο επίπεδο και κάποιο ύψος και δεν μπορώ εγώ οι τιμές να είναι κάτω υπό των αρχών. Δηλαδή, σας παρακαλώ πάρα πολύ να κάνουμε τη δουλειά μας. Να κάνω μια ερώτηση, δηλαδή, γιατί είναι τόσο οικονομική αυτή η smart τηλεόραση, δηλαδή δεν το καταλαβαίνω και δεν το σέβομαι. Έχει τόσα πράγματα, έχει υλικά, έχει έργα μέσα, έχει μουσικές μέσα, έχει ντοκιμαντέρ μέσα, κινηματοσχέδια έχει, ταινίες δράσης έχει, ταινίες ερωτικού περιεχομένου έχει. Υπάρχουν άνθρωποι που φτιάχνουν το γυαλί, που φτιάχνουν τα κυκλώματα, που κάνουν δουλειές, που ρωτάει ένα τον άλλον, εσύ έβαλες το κύκλωμα μέσα να βάλω το καπάκι από πάνω και του λέει, άλλος όχι, δεν το έχω φτιάξει ακόμα, περίμενε λίγο ακόμα να το κάνω. Και του λέει, ωραία, περιμένω εγώ γιατί το καπάκι το έχω έτοιμο και περιμένω να κουμπώσω το κύκλωμα. Εγώ προσωπικά ντρέπομαι να αγοράσω αυτή τη τηλεόραση αυτή τη τιμή. Ντρέπομαι. Δεν τα ξέρω, δεν ξέρει ο άντρας μου. Είναι ωραίο όμως. Φορείται και σαν τέτοιο, σαν για τον υπόδρομο, έτσι, σε καπελάκι, Πολύ εύκολο στη μεταφορά. Εγώ πάντως δεν μπορεί να εξηγηθεί αυτή η κατάσταση, συγγνώμη, λυπάμαι. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Τα παιδιά εδώ πέρα είναι πανέμορφα με τα νιάτα τους, με την ενέργειά τους. Φτιάχνουν τα πράγματα, τα ράφια. Πολύ ωραίο τον ίσο. Πάρα πολύ ωραίο παιδί. Να είσαι καλά. Δεν με νονά σου. Λοιπόν, εγώ δεν μπορώ να το ανοιχτώ αυτό το πράγμα και πρέπει κάπως για να έχω τη συνείδηση μου ήσυχη. Αυτό να πάω να πάρει ένα καφέ από μένα. Σε παρακαλώ πολύ. Σε παρακαλώ πολύ. Μην μιλάς, δεν χρειάζεται, πάρ' το χεράκι σου, παρακαλώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Λοιπόν, εγώ έφυγα, να είστε καλά, γεια σας. Εγώ σας παρακαλώ πάρα πολύ, σας παρακαλώ. Με κυνηγάνε να μου δώσουν τα προϊόντα, αρνούμε, σας παρακαλώ, αρνούμε. Πώς θέλει μπρος αυτό το πράγμα, για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Πάρ' το και αυτό, πάρ' το, δεν το θέλω, πάρ' το, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αρνούμε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Το θεωρώ απαράδεκτο. Θυμήθηκαν όλοι τώρα αυτά τα Black Friday και τα Purple Thursday και τα Yellow Tuesday και αυτά τα πράγματα. Δεν το καταλαβαίνω γιατί είναι απλά μια φτηνή δικαιολογία να ρίξουν τις τιμές στα πατώματα. Και στην ηλικία που είμαι, εγώ δεν μπορώ να σκύψω να πάω κάτω από το πάτωμα. Πού θα την μαζέψω την τιμή από το πάτωμα? Έχω κάνει 2 επεμβάσεις στα γόνατα και 3 στο ισχύο. Πώς θα σκύψω? Εγώ προσωπικά ντρέπομαι για αυτές τις τιμές. Ντρέπομαι.